Σήμερα συμμετείχαμε σε ένα πολύ σημαντικό συνέδριο για τις γυναίκες στον χώρο του yachting. Οι γυναίκες πράγματι έχουν την ηγεσία σε θέματα βιωσιμότητας και είναι καταμετρημένο ότι κάθε φορά που ασχολούνται με ένα θέμα το οποίο αφορά στη διαχείριση επιχειρήσεων, πρασινίζουν ακόμα περισσότερο το χώρο. Το ίδιο συμβαίνει και στην ναυτιλία αλλά και στο yachting. Είναι πολύ σημαντικό σε χώρες όπως η Ελλάδα, οι οποίες έχουν αναπτυσσόμενο πολυτελή τουρισμό, ιδίως στο χώρο της θάλασσας, στη γαλάζια ανάπτυξη, να υπάρχει η ενσωμάτωση της έννοιας της βιωσιμότητας. Στο yachting είναι πολύ σημαντικό να προσέξουμε την κατασκευή των σκαφών, την εσωτερική τους διακόσμηση, κυρίως ακόμα και τα καύσιμα τα οποία χρησιμοποιούνται, τα εναλλακτικά καύσιμα του μέλλοντος. Όμως, το άλλο τμήμα της εξίσωσης είναι οι μαρίνες. Δεν μπορεί να υπάρξει βιώσιμο yachting χωρίς τις βιώσιμες μαρίνες. Έτσι λοιπόν έγιναν σήμερα πολύ σημαντικές συζητήσεις, ακόμα και για το πρασίνισμα της μαρίνας. Είναι πολύ σημαντικό η Ελλάδα να δώσει την κατεύθυνση για τις βιώσιμες μαρίνες και το βιώσιμο yachting, έτσι ώστε να μπορέσουμε κι εμείς να συμβάλλουμε ως Έλληνες, ως γνώστες και ως άνθρωποι που αγαπούμε στη θάλασσα σε αυτό το νέο αναδυόμενο τρόπο τουρισμού για τις νεότερες γενιές.